Θα αρχίσω δηλαδή από το. Σου ελεύθερα, εγώ θα σου κάνω. Που κάνουν τα αεροπλάνα, δηλαδή το. Θα σου πω τώρα εγώ. Λοιπόν, η ημερομηνία είναι σήμερα 8 του Μαρτίου του 2017. 8 Μαρτίου 2017. Είμαστε στο σπίτι του θείου του Κώστα του Μαμά, ο οποίος θα μας πει κάποιες ιστορίες που θυμάται από τον πόλεμο. Πρώτα θα μας πεις πότε γεννήθηκες. Γεννήθηκα στο 1927. 22 Απριλίου. Σήμερα Παρασκευή. Και ονομάζεσαι? Κωνσταντίνος Μαμάς. Κωνσταντίνος Μαμάς. Λοιπόν, άρα εσύ θυμάσαι, θείο, από τα παιδικά σου χρόνια καλά τους Ιταλούς. Καλά τους Ιταλούς, βέβαια. Οι Ιταλοί πώς ήταν σαν κατακτητές? Οι Ιταλοί, εγώ τους θυμάμαι, πήγα στο σχολείο στα ελληνικά. Ναι. Και πήγα και 2 μήνες στα Ιταλικά να μας εγγράψουν φασίστες, είπαση, με το Θωρή τον Μπαϊνόγλου, είναι μακαρίτης, αυτός σκοτώθηκε στη κατοχή, δηλαδή πολέμα. Είπα τότε ότι να μας εγγράψουν φασίστες για να τρώμε, δεν δεχόμαστε. Και είχαμε οι δασκάλοι δική μας Έλληνες, ή το Ζαχαριάτσι, του Ζαχαρίου. Και είπαμε έξω τον Γιώργο, αυτά τα πάμε έξω αλλά μεταξύ μας, με το φίλο μου, κάθομαι σε ένα θρανείο. Λέω βρε, τώρα πάμε μέσα, να πάρουμε τα πράγματα μας, ό,τι είναι, τα βάλουμε στον κόρφο μας, να πάρουμε άδεια, να πάμε το νερό μας, να αφήγουμε να μην μας εγγράψουν φασίστες. Και αυτό έκαναμε και φύγαμε. Είναι το υποχρεωτικός όμως, είναι το ψέματα αυτά, υστερικό, εγώ γνώρισα τον πατέρα μου. Στο 1937. Και ήμουν Γιώργος, για 4 χρόνια. Όχι, στο 2010. 2000. Βοήθησε και αυτό. 40, το 40. Όχι, πήγα 4 χρόνια στο σχολείο, 6 χρονών. Ήσουν 10 χρονών. Ήμουν 10 χρονών. 10 χρονών ήμουν και έφυγα από το σχολείο. Πήγα 4 χρόνια στο σχολείο, 10 χρονών ήμουν. Ήμουν 10 χρονών. Αλλά οι Ιταλοί γενικά έτσι, ο στρατός... Οι Ιταλοί ήρθαν, αυτά εγώ είμαι γεννήτος στο 11 στο 12. Ναι, όσο θυμάσαι εσύ από τους Ιταλούς, ήτανε... Όλο μπροστά δεν ήταν το στρατό όλα πέρα. Ναι. Ή το καραμπινιέριδες πολύ, ξέρω εγώ, ο Πρικαδέρης, αυτούς έπατο. Θυμάμαι. Μετά όταν ανέλαβε ο φασισμός στείλανε στρατό... Ναι, έγινε ο πόλεμος, ήρθα ποτό, έγινε η κατοχή τότε, πιέσαν οι βασιλικοί. Πιέσαν οι βασιλικοί Ιταλοί. Και απομείνασαν οι φασίστες. Οι φασίστες. Και ήρθαν οι Γερμανοί. Ναι. Ήρθαν οι Γερμανοί το βράδυ, το Σαββατόβραδο που ήρθαν οι Γερμανοί, γυρίζα όλη τη νύχτα τα αεροπλάνα. Θυμάσαι την ημερομηνία? Η ημερομηνία δεν θυμάμαι, ήταν Οκτώβρης. Ήταν 3 Οκτωβρίου του 1943 που ήρθαν οι Γερμανοί. Ναι, ναι. Το Οκτώβρης, θυμούμαι ότι το όποτε. Και πήγαμε από το Μουγγούρι που είναι διεξαμενή τώρα. Ναι. Και κατέβημε κάτω. Όλος ο Μαχαλάς να πάει πάνω, ξέρω εγώ, ήταν και τότε ο Παπαγιάννης δεν ήταν ο Παπας ακόμα. Όχι. Ναι, ήταν ο Παπας. Και όπως κατεβαίναμε την Ρεματιά των ποταμών. Σε ποιο μέρος λες τώρα, στο Μουγγούρι? Ναι, που είναι η δεξαμενή. Ναι. Δεξαμενή, κατέβημε κάτω από εκεί, ξέρω εγώ, και πήγαμε στο ρεύμα του ποταμού, μέσα στον ποταμό που φύγαμε από το χωριό, φεύγαμε από το χωριό όλος ο κόσμος. Προσπαθούσαμε. Έτσι ήρθαν αεροπλάνα από πάνω, ψηλά. Και κατεβαίναν και κάνει ο Παπάγιαννης, τότε ξέρει τον Παπάς, ή τον Κοσμικός. Έτσι. Ναι. Και λέει, όσοι φορούσαν άσπρα χερίλια, που κάμεις άσπρα, να τα κάνετε να κάνουν συγγάλο, να δούσουν ότι είμαστε πολίτες, να μην μας χτυπήσουν. Και το κάναμε αυτό. Και τραβήξαν τον ποταμό και πιάμε την ποταμιά, αν την εξαίρεση.
του Λεωνίδα του Τσιάτου κάτω, η Μπαλιάρα από κάτω μεριά, Ναι. Μπαλιάρα από Κάτω τη Χρυσαλού. από κάτω στον ποταμό και είχαμε πάνω το κάστρο. Και είχε μια μάντρα κάτω τότε, ο Καραχάνης, αλλά αυτό ήταν μετά. Η μάντρα που είναι η Αγία στο φυτεμένο όλο το χωράφι, ήταν η μάντρα στον εγκρεμό. Έτσι πήγαμε και ήρθαν και μπομπαρτίζονταν οι Γερμανοί στην Καρτάμενα. Εγώ είχε μια πέτρα και ο Ντελούκας, ο Λεόντης και ο Βυσάριος τα πελεκαλάσαν. Σακέρλης, δεν ήταν ο Λεόντης? Ναι, ο Λεόντης, αλλά εκείνος αφοβάται δεν γελόξω τη μάντρα. Εγώ πήγα σε μια πέτρα πάνω και βαρτίζα στην Καρτάμενα τα αεροπλάνα και βλέπαμε. Είμαι στο Μάρος ψηλά και βλέπαμε που κατεβαίναν τα αεροπλάνα. Από εκεί κατέβαινε τη νύχτα του Χατζόγλου το ποταμό του Αρτζάτση. Εκείνα η νύχτα δεν βλέπαμε, αλλά έναν πέτη λάμπα τα λαγκάδια μέσα. Τι κάνα προβολές, ξέρω εγώ, δεν ξέρω. Και βοήθημε και πήγαμε στη μάτρα του Χαντακάρου, του Σάββατου Συριακού. Και άμε στα Αρτζάτση πάνω ψηλά στον κρεμό, κάθομαι στο μέσα με τον Πελεκάνο, τον κύριο λάμπα στο Γιάννη τον Πελεκάνο, τα παιδιά του Πελεκάνου. Τη Δευτέρα το πρωί ήρθαμε στο σπίτι να πάρουμε ψωμί. Εκεί είχα δύο τερτσάδια από αυτά. Το ένα κρέας και το άλλο ή το λοκάλικα ή το ξέρω εγώ, πάνω στο σπιτάκι μας απόξω το πατρικό σε Μπερζούλη. Εκεί που μένει η αδερφή σου τώρα, αυτό είναι το πατρικό σας. Όχι η Διονυσία, η Άννα από κάτω το. Ναι. Μετά το αγοράσαμε. Και έρχονται δύο Γερμανοί από τη μοτοσυκλέτα, δυο. Μου λέει asi βας, εγώ δεν ήξερα ακόμα τότε. Τρίγκε, κατάλαβα το νερό και τους είδηξα τον δρόμο και πηγαίνα στο νερό. Ύστερα κατεβαίναν και το αεροπλάνο πηγαίνα στη Λέρο. Αυτοί είδαν τα αεροπλάνα, εδώ από εσύ τώρα όταν περνάρεις που χτίσασαν τα σπιτιά, η ψηλή άκρια ήταν, εκεί τους έρχονται τα αεροπλάνα και βοήθησα και φύγανε με το σικλέτα το χάμι και πιάτσε και μολνώσα στην άκρια. Βλέπω εγώ τσιά από το φόβο μου πιο, που τα Γερμανοί ήφηκαν και τα απόξω. Και πήραμε ψωμί και πήγαμε με τον Κώστα τον Πελεκάνο, πήγαμε πάλι και ήβραμε τους ποτούς. Ύστερα περμαευτεί, δεν έριξα Τρίτη ή Τετάρτη, περμαευτεί στο χωριό. Αυτά τους Γερμανούς. Ναι. Ύστερα μετά εμένα πήγαινα συνέχεια στην Αγκαρία και πήγαινα εδώ στο Λαϊχαράλαμα στο βουνό, τότε το χτισμένο εκεί πήγαινα στην Αγκαρία. Είχαν πολυβολείο και είχαμε, τι είχαν? Ναι, είχα πολυβολείο και είχα. Και γνώρισα ένα Μαρισιάλος ήταν, αλλά τώρα ή Αυστριακός ή Πολωνός είμαι ξεχασμένος. Αλλά ήξερε τα ελληνικά καλά. Και εκεί μου δώνασε 50 δραχμές την εβδομάδα. Και φιλεύτη με μοτσιά, σε πήγαινα εγώ έτσι πέρα. Μετά πήγαμε στην θέλασε να κουβαλήσω στις σφαίρες, στις κολλιανιές από κάτω. Οι γαλαρίες είχαν κάσες σφαίρες. Είχε πολλούς, είχε άλλους μεγάλους στις γαλαρίες και ήταν ο Μαλώνης ο Κοντίτσης, Μακαρίτης και Νίκος τον Ελέαση νομίζω του Κωνσταντίνου Σκρουμαλάκη, Τσεφαλιαλάκη, αλλά το επίθετο δεν το... Και φορτώναν το σφαίρες, κάσες, δηλαδή πας στα κάτω ράτσα και ξεφορτώναμε εγώ και ο Ιορδάνης, ο συμπέθερος μου. Εκεί εδώ κάτι Γερμανού, αυτός ήταν κάπως ο Γερμανός. Αλλά μίλα έτσι και ο λόγος του δηλαδή γέλα. Ναι. Δεν φοβούμαι στον καθόλου. Το κάνει το ψωμί,
πειρασμένοι μες στον πόλεμο. Και μας είπανε να καθίσουν εκεί που το μικρή να ξεκουραστούν, να πηγαίνουμε εμείς να φορτώνουν ναρκώστρα. Μπορούσε εκεί να ξεφορτώνουν. Πώς χτυπά το Λιορδάνη. Ο Γερμανός είδε ένα σκαμίλι του Λιορδάνη. Του Αντώνη. Του Αντώνη τώρα. Όχι, του αδερφού του πιο μεγάλος. Το 26 το μέρος. Πώς το λέγανε? Λιορδάνη. Ιορδάνης ήταν. Ναι. Πιάνει το όπλο ο Λιορδάνης. Γιατί το είχε παρατημένο το όπλο? Είχε το παρατημένο Γερμανός. Πιάνει το όπλο, πάλι που τον είδε και πόνεσε πάνω στο μάουλο. Λέει, aiuta camarada, oggi essendo spirito chiamato. Παίρνω εγώ, βλέπω έτσι, πάω στο Μαρισάλο πάνω στο βουνό. Βρίσκω Μαρισάλο έτσι, και αντί να τιμωρήσαν εκείνο το στρατιώτη, το Γερμανό τιμωρήσαν. Βέβαια, διότι ήφησε το πλωτό, κοπελάτσα, είπες, το ξέρω.